Καλησπέρα. Βρίσκομαι στην καρδιά της σύγχρονης Κωνσταντινούπολης, στην πλατεία Ταξίμ, έναν δημοφιλή προορισμό τόσο για ντόπιους όσο και για τους τουρίστες. Αρχικά η πλατεία ήταν κέντρο διανομής νερού. Το 1732 ο Μαχμούτ ο Πρώτος δημιούργησε μια πέτρινη δεξαμενή, η οποία υφίσταται ακόμη στην αρχή της Ιστικλάλ. Στην πλατεία βλέπουμε το μνημείο της Δημοκρατίας. Επίσης αποτελεί τερματικό σταθμό για το νοσταλγικό τραμ. Η πλατεία περιβάλλεται από διάφορα ορόσημα όπως το πολιτιστικό κέντρο Ατατούρκ, το ξενοδοχείο Μαρμαρά και το νεότευτο ομώνυμο τζαμί, που η κατασκευή του ξεκίνησε το 2017 και εγκαινιάστηκε το 2021. Από το 1880 δεσπόζει μεγαλόπρεπα στην περιοχή του Πέραν η επιβλητική φιγούρα της Αγίας Τριάδας, η μεγαλύτερη εκκλησία της ευρωπαϊκής πλευράς. Και τώρα, μέσω της πάλε ποτέ μεγάλης οδό του Πέραν, θα κατευθυνθώ στην ομώνυμη εκκλησία. Στο διάβα θα συναντήσουμε το Γαλλικό Ινστιτούτο και ακριβώς απέναντι το Ταξίμ Παλάς, έργο του Δυτικομακεδόνα Βίκτορα Αδαμαντίδη, που προέρχεται από μεγάλη οικογένεια Καλφάδων. Από τις αρχές του 17ου αιώνα άρχισαν να εγκαθίστανται στην περιοχή αυτή Ρωμιοί και οι λατρευτικές ανάγκες αυξάνονταν συνεχώς. Έτσι διαδοχικά κτίστηκαν η Παναγιά του Πέρα το 1804, ο ναός των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης στο Ταρλάμπαση το 1861 και ο ναός της Αγίας Τριάδας το 1880. Στις 25 Φεβρουαρίου του 1867 διορίστηκε Επιτροπή Ανέγερσης του Ναού, ενώ το θεμέλιο λίθο έθεσε ο Οικουμενικός Πατριάρχης Γρηγόριος ο Έκτος, αρχιτέκτονας ο Βασιλάκης Ιωαννίδης Εφέντης. Στις 14 Σεπτεμβρίου του 80 τελέστηκαν τα εγγένεια του ναού από τον Οικουμενικό Πατριάρχη Ιωακήμ τον Τρίτο. Στα Σεπτεμβριανά ο ναός υπέστη μεγάλες καταστροφές και λαιλασίες. Στα μετέπειτα χρόνια ο μέγας λογοθέτης και ευεργέτης του Πατριαρχείου Κωνσταντινούπολης Παναγιώτης Αγγελόπουλος διέθεσε ένα σημαντικό ποσό στον Οικουμενικό Πατριάρχη, ο οποίος και το διέθεσε για να ανακαινήσει εσωτερικά και εξωτερικά το ναό. Τα εγγένεια έγιναν στις 23 Απριλίου του 2003 από τον ίδιο τον Οικουμενικό Πατριάρχη Βαρθολομαίο. Ο ναός περιβάλλεται από μεγάλο κήπο, ο οποίος συνορεύει με την αυλή του Ζαπίου Παρθεναγωγείου. Υπάρχουν διάφορα κτίσματα όπως το νηπιαγωγείο καθώς και το συσίτιο της Αγίας Τριάδος. Επίσης ένα μικρό μνημείο τοποθετήθηκε στον κήπο της Αγίας Τριάδας, όπως μπαίνουμε δεξιά,
ως ελάχιστο δείγμα σεβασμού και τιμής προς το πρόσωπο του Οικουμενικού Πατριάρχη Βαρθολομαίου. Υπάρχει και η καμπάνα του ρολογιού και πρόκειται για την καμπάνα που ανήκει στο πρώτο φέριμπο της γραμμής της Σύμβρου το 1974. Επίσης υπάρχει αντίγραφο του μεταλλίου με τις δύο όψεις που δημιουργήθηκαν για την πατριαρχική επέτειο των 30 χρόνων. Ο ναός βρίσκεται σε καθημερινή χρήση και κάθε Κυριακή τελείται Θεία Λειτουργία, όπως και σε κάθε επίσημη εορτή. Δίπλα στο ναό βρίσκεται το Ζάπιο Παρθεναγωγείο Κωνσταντινουπόλεως, το οποίο ιδρύθηκε από τον Κωνσταντίνο Ζάπα το 1875 και ακριβώς απέναντι βρίσκεται το Αρμένικο Σχολείο, το οποίο ιδρύθηκε το 1895. Από τη μεγαλόπρεπη Αγία Τριάδα Σταυροδρομίου σας αποχαιρετώ μέχρι την επόμενη φορά.